Βρίσκομαι τρίτο χρόνο εδώ πέρα και οι στόχοι που βάλαμε με τα παιδιά νομίζω ότι είναι σε καλό δρόμο. Έχουμε δημιουργήσει 4 τμήματα. Η αποτυχία μας, αν θέλετε, μέχρι τώρα είναι ότι δεν καταφέραμε να δημιουργήσουμε ένα τμήμα στην ηλικία του παιδικού. Είναι μια πονεμένη ιστορία εδώ για την περιοχή. Τα παιδιά μεγαλώνοντας σιγά σιγά αντί να μείνουν στον χώρο, φεύγουν από το χώρο για πολλούς και διάφορους λόγους. Θα πρέπει εκεί πέρα να στοχεύσουμε και να καταφέρουμε να δημιουργήσουμε και ένα τμήμα παιδικό, το οποίο το έχει ανάγκη η ομάδα ή μεγαλύτερο του αξίου. Στα τελευταία χρόνια δημιουργήσαμε τμήμα μπαμπίνο, προ-junior, junior και προπαιδικό. Φέτος ελπίζουμε ότι θα καταφέρουμε να δημιουργήσουμε και το τμήμα το παιδικό. Σήμερα όμως, επειδή είναι η μέρα γιορτής και συνήθως αυτές τις ημέρες το πρώτο λόγο τον έχουν οι άνθρωποι οι οποίοι πρέπει να τιμήσουμε. Σε μια προσωπική πρόταση που έκανα και την αποδέχτηκε η διοίκηση, γιατί το εισπράξαμε αυτό κατά τη διάρκεια της τελευταίας χρονιάς σημαντικά, σκεφτήκαμε να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα στο χώρο αυτό που υπάρχει εδώ πέρα, ένας φανταστικός χώρος. Είναι ένας πλούτος γενικά για την περιοχή. Εγώ θα έλεγα ότι είναι ένας ποδοσφαιρικός πλούτος που υπάρχουν αυτές οι εγκαταστάσεις. Είναι ένα πολύ μεγάλο κίνητρο για τα παιδιά εδώ, αλλά και για τους ανθρώπους που ασχολούνται με τον αθλητισμό από τη γύρω περιοχή. Φέτος, σε κάθε κάλεσμα που κάναμε για να έρθουν ομάδες εδώ πέρα, είχαμε μεγάλο πρόβλημα, γιατί θέλαν να έρθουν περισσότερες από αυτές που θέλαμε εμείς να φέρουμε. Έχουν γίνει διάφορες εκδηλώσεις εδώ πέρα με επιτυχία. Δημιουργήσαμε 2-3 τουρνουά τα οποία είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία. Και γενικά όσοι ερχόταν εδώ πέρα τους άρεσε πάρα πολύ. Βέβαια αυτό δεν έγινε τυχαία. Κάποιοι άνθρωποι το είχαν οραματιστεί πριν από χρόνια, δουλέψαν από ό,τι έμαθα πολύ σκληρά, με πολύ προσωπική δουλειά, καταφέρουν να κάνουν αυτή την ομορφιά εδώ πέρα και στα πλαίσια αυτής της προσπάθειας θέλαμε να τιμήσουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ήταν οι πρωτεργάτες αυτού του αποτελέσματος. Επειδή δεν μπορέσαμε να τους τιμήσουμε όλους, ενδεικτικά πήραμε μια απόφαση εδώ τα παιδιά της διοίκησης να τιμήσουμε τον Σιώπη τον Γιάννη σαν έναν εκπρόσωπο από όλους αυτούς που δουλέψαν για να πετύχει αυτό το έργο. Το περιμέναμε να έρθει, έλειπε σήμερα, μας υποσχέθηκε να έρθει, αλλά για να προχωρήσει η εκδήλωση την τιμητική πλακέτα θα του τη δώσουμε στη συνέχεια. Επίσης, μια πρόταση που υπήρξε ήταν να βραβεύσουμε έναν παλιό προπονητή, έναν άνθρωπο τον οποίο τον γνώρισα και εγώ ίδιος σαν ποδοσφαιριστής, τον Βασίλη τον Τανούρη, ο οποίος εργάστηκε και εδώ πέρα στην Ακαδημία, αλλά σήμερα κατά σύμπτωση έτυχε να βραβεύεται σε μια άλλη εκδήλωση στο Μακεδονικό, σε μια ομάδα στην οποία συμμετείχε και είχε δώσει το λόγο του εκεί πέρα, εμείς τον ειδοποίησαμε λίγο καθυστερημένα. Θα ήθελα όμως το βραβείο στο Βασίλη τον Τανούρη να το δώσει ο πρόεδρος σε έναν παλιό ποδοσφαιριστή. Είναι εδώ πέρα ο φίλος μου ο Χρήστος ο Δαμιανός. Επειδή υπήρχε και αυτός ένας ποδοσφαιριστής που έτυχα να παίξω μαζί του μπάλα, θα ήθελα να έρθει να παραλάβει το βραβείο του Βασίλη Τανούρη και να το δώσει ο πρόεδρος εδώ της Ακαδημίας, ο Στέλιος ο Λεμοντζής. Θα το δώσω ο Χρήστος στο Βασίλη τον Τανούρη. Προσωπείς τους παλιούς. Το λέγες και εσύ. Με την ευκαιρία σήμερα προσωπικά θα ήθελα, επειδή γνώρισα έναν άνθρωπο, τον γνώρισα σαν ποδοσφαιριστή, πριν 2-3 χρόνια έτυχε να είμαι παράγοντας σε μια ομάδα, ήταν ποδοσφαιριστής, τον δώσαμε την ευκαιρία να κάνει το προπονητή μας, βοήθησε ιδιαίτερα. Ανέλαβε την ομάδα του Αξίου πριν 2 χρόνια από τη Γ κατηγορία, την οδήγησε με τη βοήθεια όλων των ανθρώπων στην Α κατηγορία. Είναι ο φίλος μου ο Χρήστος Μωράκης και για τις επιτυχίες του αυτές θέλουμε να τον βραβεύσουμε και αυτόν εδώ πέρα. Χρήστο, όλα να σου δώσουμε και εσένα μια τιμητική πλακέτα για την πορεία σαν ποδοσφαιριστής και σαν προπονητής εδώ στο Ανατολικό. Ο Γιώργος ο Πρίντσος, ο εκπρόσωπος της Ακαδημίας. Οι ποδοσφαιριστές να χειροκροτείτε τους τιμόμενους. Είναι πάντα επιτυχίες και καλή τύχη από εδώ και πέρα. Για μένα τώρα είναι η πιο σημαντική στιγμή.
Πραγματικά συγκινούμε, γιατί τα τελευταία 3 χρόνια που κάνω το προπονητή εδώ πέρα είχα την τύχη να έχω ποδοσφαιριστή το γιο του Χρήστου, το Θανάση, ένας αξιόλογος ποδοσφαιριστής, με πολύ μεγάλη συνέπεια αυτά τα τελευταία 3 χρόνια. Οι περισσότεροι εδώ από την τοπική κοινωνία γνωρίζετε ότι για προσωπικούς και οικογενειακούς λόγους ο Θανάσης θα μεταναστεύσει με την οικογένειά του και τους εύχομαι πραγματικά να είναι τυχεροί εκεί που θα πάνε, να τους πάνε όλα καλά. Θέλω να καλέσω τον Παναγιώτη, τον Δαμιανό, τον Γιαννάκη, τον Καραίσκα και τον Χρήστο τον Τανούρκα να έρθουν εδώ πέρα. Τα παιδιά μαζί με μένα κάναμε έτσι ένα ενθύμιο, πήραμε μία μπάλα, γράψαμε τα ονόματα των παιδιών επάνω και θέλω να έρθει ο Θανασάκης ο Μωράκης να παραλάβει αυτό το δώρο από τα παιδιά και από μένα τον ίδιο και να το έχει μαζί του για να μας τιμάτε. Έλα Θανασάκη. Έλα εδώ να βγεις μια φωτογραφία με τους συμπαίκτες σου, ρε. Μπράβο, παιδιά μου. Μπράβο. Πάντα τύχη και στο ποδόσφαιρο επιτυχίες. Στο τέλος της εκδήλωσης θα δώσουμε επένους σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στην εκδήλωση, αλλά πραγματικά σήμερα θα τιμήσουμε δίνοντας από ένα μετάλλιο στα παιδιά που ήρθαν πρώτη φορά στην Ακαδημία. Είναι από το τμήμα του Προτζούνιο και το Μπαμπίνο. Είναι κάποια παιδάκια που φέτος για πρώτη φορά συμμετείχαν στην Ακαδημία. Πριν προχωρήσουμε σε αυτή την βράβευση, σήμερα έχουμε την τύχη και πάντα μας τιμά σε κάθε πρόσκληση ο υπεύθυνος και από το Δήμο, ο Δημήτρης Σκουλαριώτης, ο οποίος είναι υπεύθυνος αθλητισμού. Προσπαθεί και αυτός με διάφορους τρόπους να μας βοηθήσει. Θα ήθελα να πει λίγο και αυτός 2 κουβέντες σχετικά με τη βοήθεια που θα μπορούσε να μας προσφέρει και με τη δουλειά που κάνουμε εδώ πέρα. Τώρα είναι ο κύριος Σερδάρης, παλιός παίκτης και αυτός. Ευχαριστούμε για την παρουσία. Δημήτρη, άλλο λίγο να πεις 2 κουβέντες. Και στη συνέχεια θα δώσουμε τα μετάλλια στα παιδιά που μαζί με τον κύριο Σερδάρη. Καλησπέρα και από μένα. Πολλά συγχαρητήρια στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου του Αξιού Ανατολικού. Πολλά συγχαρητήρια για τη μεγάλη ομάδα του ποδοσφαίρου του Αξιού Ανατολικού που κατάφερε φέτος να αλλάξει κατηγορία και από τη Β' κατηγορία από τη στιγμή που αγωνίζονταν να φτάσει στην Α' κατηγορία. Η εικόνα κάθε ακαδημίας να ξέρετε ότι είναι η μεγάλη της ομάδα. Αυτά τα παιδιά, εσείς τα παιδιά, θα πρέπει να κάνετε τα δυνατά να καταφέρετε να παίξετε κάποια στιγμή στην μεγάλη σας ομάδα. Σε αυτό φυσικά και για να το πετύχετε αυτό θα πρέπει να ακούτε τους προπονητές σας, όποιοι και αν είναι αυτοί, να ακολουθείτε τη φιλοσοφία των προπονητών, να έχετε σωστή παιδεία, σωστή νοοτροπία, πειθαρχία και με τις οδηγίες των προπονητών σας να είστε σίγουροι που θέλουν μόνο το καλό σας. Θα φτάσετε και πιο ψηλά και στη μεγάλη ομάδα, αλλά και το ποδοσφαιρικό σας όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Θέλω να ευχαριστήσω τους γονείς εδώ του χωριού, του Ανατολικού, που στηρίζουν αυτή την προσπάθεια, που κάθε χρόνο φέρνουν ό,τι πιο πολύτιμο έχουν, δηλαδή τα παιδιά τους, στον χώρο του αθλητισμού και πραγματικά να είναι σίγουροι ότι μέσα από αυτή την προσπάθεια τα παιδιά τους ξεφεύγουν και οδηγούνται σε μια σωστή κατεύθυνση για το αύριο της ζωής τους. Θέλω να ευχαριστήσω και να τιμήσω τον Δημήτρη τον Καραγκούνη που επί σειρά ετών και από τη στιγμή που αναλάβαμε εμείς τη διοίκηση του Δήμου και εγώ ως υπεύθυνος αθλητισμού τον έχω γνωρίσει εδώ σε αυτόν τον χώρο να κάνει την προσπάθειά του για τον αθλητισμό, για την Ακαδημία Ποδοσφαίρου του Αξιού Ανατολικού. Νομίζω ότι είναι ένας άξιος άνθρωπος, ένας άξιος προπονητής και η διοίκηση πολλά συγχαρητήρια που τον εμπιστεύεται. Είναι συγκινητικό πραγματικά αυτό που άκουσα και αυτό που έγινε και η τιμή που έγινε στο πρόσωπο του Χρήστου του Μωράκη αλλά και του γιού του. Αυτές τις στιγμές πιστεύω ότι θα τις θυμούνται εκεί που θα πάνε. Τους εύχομαι και εκεί που θα πάνε να έχουν καλή τύχη, καλή σταδιοδρομία και σε σένα Χρήστο που σε γνωρίζω προσωπικά και συγχαρητήρια για την επιτυχία σου με την ομάδα του Ανατολικού, αλλά και στο γιο σου που πιστεύω ότι με τα πρώτα βήματα που πήρε εδώ και εκεί που θα πάει θα φτάσει ψηλά.
Αυτά είχα να πω. Εμείς σαν Δήμος Δέλτα στη σημερινή εκδήλωση τιμούμε τον Δημήτρη τον Καραγκούνη για την προσφορά του στον χώρο του ποδοσφαίρου, για την προσφορά του εδώ στο Ανατολικό, στην Ακαδημία του Ανατολικού, δίδοντάς του το ελάχιστο που μπορούμε να του δώσουμε, μια τιμητική πλακέτα, και ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Εύχομαι σε όλους τα πράγματα να πάνε καλά, υγεία πάνω απ' όλα, και νομίζω ότι όταν υπάρχει αυτή η αλληλεγγύη και αυτό το δέσιμο θα καταφέρουμε αρκετά πράγματα. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου τον υπεύθυνο αθλητισμού του Δήμου. Στη συνέχεια θα φωνάζουμε τα παιδιά ένα-ένα, και νομίζω ότι ένα-ένα τα παιδιά τα αξίζει ένα χειροκρότημα από όλα τα παιδιά και από τους γονείς. Θα δώσουμε στους καινούριους ένα μετάλλιο και σε όλα τα παιδιά από ένα έπαινο για τη συμμετοχή τους στην ποδοσφαιρική φετινή χρονιά. Θες κάτι? Λίγο θα πει κάτι Κωστάκης. Καλησπέρα και από μένα, εκ μέρους της διοίκησης της Ακαδημίας. Εγώ θα ξεκινήσω ανάποδα. Όχι όπως πάντα με τα τιμόμενα πρόσωπα, τα πολιτικά που έρχονται εδώ. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα παιδιά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα αυτά που περάσαμε μαζί αυτή τη χρονιά. Μετά τους γονείς που βλέπω είναι οι ίδιοι και οι ίδιοι και οι ίδιοι. Κάτι καινούργιο δεν υπάρχει. Οι ίδιοι γονείς έρχονται στις προπονήσεις, οι ίδιοι έρχονται στους αγώνες, οι ίδιοι και στην σημερινή ημέρα που για μας την περιμέναμε με πάρα πολύ ανυπομονησία. Από εκεί και πέρα, ένα ευχαριστώ στον Γιώργο τον Κεχαγιά, γιατί τον καλέσαμε σαν πολιτιστικό σύλλογο και σαν γονέα. Ήρθε, μας τίμησε την παρουσία του. Από εκεί και ύστερα, ο μόνος που έρχεται συνέχεια σε οποιοδήποτε κάλεσμα δικό μας είναι ο κύριος Σκουλαριώτης Δημήτρης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και στον κύριο Δημήτρη. Ένα ευχαριστώ στον κύριο Σερδάρη, που είναι ο μόνος από τον Δήμο που ήρθε. Προσωπικά τους πήρα όλους τηλέφωνα. Κύριο Φωτόπουλο, κύριο Τσιφλιτζή, κύριο Ζούνη. Εκτός από τον Βασίλη τον πρόεδρο, ο οποίος είχε δουλειά και δεν ήρθε, οι άλλοι με πείραξε πραγματικά που δεν ήρθαν. Αυτή τη στιγμή πρέπει να είναι για τα παιδιά εδώ πέρα όλοι αυτοί. Όλοι. Να μην ξεχνάμε τον αγώνα που κάνουν τα παιδιά. Είναι το αυριανό μέλλον, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, και στην κοινωνία ολόκληρη. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για τα παιδιά, θα το ήθελα. Και ένα ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ, σε αυτή τη γιορτή. Λοιπόν, θα φωνάζω ένα-ένα τα παιδιά, θα τους χειροκροτούμε όλους τους αθλητές μεμονωμένα. Να έρθει ο Δαμιανός ο Γιώργος, ο μικρός, ο οποίος Γιώργος θα πάρει ένα δίπλωμα και ένα μετάλλιο για την πρώτη του χρονιά στην ομάδα. Μπράβο Γιώργο, ένα χειροκρότημα. Εγώ θα το ήθελα, αλλά... Ο Πρίβιος ο Αναστάσιος, και αυτό θα το δώσουμε ένα μετάλλιο. Δυνατό χειροκρότημα, ρε. Ο Εμμανουέλ. Ο Μάνεσης ο Νέστορας. Και ένα μετάλλιο για τα παιδιά αλλά και για τους γονείς. Και πρέπει να ευχαριστήσουμε έτσι για πρώτη φορά φέτος, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, κάποιοι γονείς, κάποιες μητέρες θα έλεγα έχουν ετοιμάσει κάποια εδέσματα εδώ πέρα. Θα θέλαμε να τα τιμήσουμε όλοι. Θέλω να τις ευχαριστήσω από το προτέρων, και τέτοιες προσπάθειες πρέπει να τις κάνουμε καθεστώς. Ένα χειροκρότημα στις μαμάδες, ένα γερό χειροκρότημα στις μαμάδες. Σήμερα μας τιμήσανε με την παρουσία τους και κάποια παιδιά που καλέσαμε να έρθουν, όπως ο Λευτέρης, ο προπονητής από τον Άγιο Αθανάσιο. Τώρα βλέπω πίσω και τον Χρήστο Δοδάμνη από τα κείμενα. Τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Εμείς καλέσαμε όλους τους προπονητές των ομάδων από την γύρω περιοχή. Κάποιοι για κάποιους λόγους δεν μπορέσαν να έρθουν. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα αυτά τα παιδιά που ήρθαν, γιατί μας στηρίξαν όλη την προσπάθεια που κάναμε όλη τη χρονιά. Και τους ευχόμαστε και αυτούς να έχουν καλή συνέχεια, καλή πορεία. Λοιπόν,
ας περάσουμε στη δεξίωση και εύχομαι σε όλους καλό καλοκαίρι και με υγεία να βρεθούμε ξανά εδώ πέρα το Σεπτέμβριο.